Σας, είμαι ο Αναστάσιος Ηλιανός Μπουχότσος Άρπατ, αθλητίατρος, φυσιοθεραπευτής, βιοθεραπευτής, ψυχοτρονικός και πιστοποιημένος στη δαντιστησία. Σήμερα θα σας μιλήσω για τις πνευματικές ικανότητες που πρέπει να έχει ένας άνθρωπος για να μπορέσει να ακολουθήσει επιστήμες που αφορούν την εσωτερική του δύναμη. Πριν μπούμε στο θέμα, να σας υπενθυμίσω να μπαίνετε στην ιστοσελίδα του Μεταφυσικού dealosdimensiongroup.com. Επαναλαμβάνω, dealosdimensiongroup.com. Έχετε ακούσει πολλές φορές από τις εκπομπές μας και ιδιαίτερα από τον καθηγητή παραψυχολογίας και υπνοθεραπευτή κύριο Προκόπη Γιαννακόπουλο να μιλάει για πνευματικές ικανότητες που πρέπει να έχει κάποιο άτομο για να μπορέσει να ασχοληθεί με την παραψυχολογία. Να γίνει ψυχοερευνητής, να ασχοληθεί με τη θεραπευτική ύπνωση, να γίνει κάποιος βιοθεραπευτής, διάμεσο κτλ. Τι είναι όμως οι πνευματικές ικανότητες? Οι πνευματικές ικανότητες, οι δυνάμεις, είναι ένας τρόπος να πάρουμε πληροφορίες χωρίς να χρησιμοποιήσουμε τις 5 αισθήσεις μας. Συνήθως οι εμπειρίες που προκύπτουν από τις πνευματικές ικανότητες ομαδοποιούνται ως η έκτη αίσθηση. Οι πνευματικές ικανότητες πηγάζουν από τα ανώτερα επίπεδα του εαυτού μας και μας τροφοδοτούν με πληροφορίες. Στις πνευματικές ικανότητες περιλαμβάνονται και οι τρόποι που εμείς μπορούμε να επηρεάσουμε την πραγματικότητα με τη δύναμη του νου μας. Αυτή είναι η μαγεία. Για να μπορέσουμε όμως να επηρεάσουμε την πραγματικότητα με τις ικανότητές μας, απαιτείται γνώση και εξάσκηση. Αρκετοί άνθρωποι προβληματίζονται με την ύπαρξη πνευματικών ικανοτήτων. Αρκετοί ισχυρίζονται ότι δεν είναι πραγματικές και ότι είναι δημιουργήματα της φαντασίας. Και όμως αυτά τα άτομα είτε δεν έχουν αναζητήσει αυτές τις εμπειρίες, είτε θελοτυφλούν σε αυτές. Θα πρέπει να υπενθυμίσουμε ότι επειδή κάποιος δεν έχει βιώσει τις όποιες πνευματικές ικανότητες, αυτό δεν συνεπάγεται ότι δεν υπάρχουν. Αυτή η απόφαση θα ισοδυναμούσε με το να ισχυριστούμε ότι επειδή δεν έχουμε δει με τα ίδια τα μάτια μας μία τίγρη, αυτό συνεπάγεται ότι δεν υπάρχουν οι τίγρεις. Συνήθως ο τρόπος σκέψης μας είναι το μόνο εμπόδιο για να μπορέσουμε να αντιληφθούμε τις πνευματικές μας ικανότητες. Οι περισσότεροι άνθρωποι είτε το γνωρίζουν είτε όχι έχουν πνευματικές ικανότητες. Σε μερικούς ανθρώπους είναι περισσότερο αναπτυγμένες σε σχέση με άλλους. Αυτό τους επιτρέπει να αντιληφθούν μεγαλύτερο κομμάτι της πραγματικότητος, δηλαδή της ομαδικώς αποδεκτής ενεργειακής καταστάσεως. Όλοι όμως σε κάποιο σημείο της εξέλιξής μας θα καταφέρουμε να αναπτύξουμε αυτές τις ικανότητες. Παρά αυτά κάποιος μπορεί να καταβάλει μεγάλο κόπο και να καταφέρει να τις αφυπνίσει νωρίτερα. Οι πνευματικές ικανότητες μπορεί να είναι η επικοινωνία με οντότητες, η θεραπεία, η τηλεπάθεια, η ενόραση, η άνεση της αστρικής προβολής, η επαφή με άλλες διαστάσεις και πολλές άλλες ικανότητες που θα αναλύσουμε εκτενώς σε άλλες εκπομπές. Κάποιες από αυτές οι ικανότητες πηγάζουν έμφυτα σε έναν άνθρωπο, αλλά μπορεί να αναπτυχθούν από τον οποιονδήποτε εάν γνωρίζουμε τον τρόπο και έχουμε καθοδήγηση από κάποιον διδάσκαλο οδηγό. Δεν είναι απαραίτητο κάποιος να είναι ανεπτυγμένος πνευματικά για να έχει πνευματικές ικανότητες και το αντίστροφο. Δηλαδή ένας πνευματικά ανεπτυγμένος άνθρωπος δεν έχει απαραίτητα πνευματικές ικανότητες. Οι πνευματικές ικανότητες ή δυνάμεις αναπτύσσονται με την εξάσκηση, με τον ίδιο τρόπο που κάποιος βελτιώνει την ικανότητά του να παίζει ένα μουσικό όργανο. Όσο πιο πολύ εξασκείται σε αυτό, εμπεριέχει την τέχνη. Οι πνευματικές ικανότητες μπορούν να αναπτυχθούν από οποιονδήποτε ασχοληθεί για να αποκτήσει την απαραίτητη γνώση και καταβάλει τον κόπο για να εξασκήσει αυτές τις ικανότητες. Λειτουργούν με τον ίδιο τρόπο που λειτουργούν και οι μυϊκές δυνάμεις. Για παράδειγμα, κάποιοι άνθρωποι έχουν από τη φύση του σωματότυπο που ευνοεί την ευκολότερη ανάπτυξη μυϊκής μάζης. Με την ίδια λογική, κάποιοι άνθρωποι έχουν χαρακτηριστικά που ευνοούν την ανάπτυξη συγκεκριμένων πνευματικών ικανοτήτων.
Οι ικανότητες αυτές υπάρχουν σε όλους τους ανθρώπους, αλλά βρίσκονται σε μια αδρανή κατάσταση, κυρίως λόγω των αιώνων καταπιέσεως και από κάποιες άλλες θεωρίες και δόγματα, και απαιτείται προσπάθεια για να ενεργοποιηθούν πάλι. Σε κάποιους, οι ικανότητες αυτές ενεργοποιούνται από την ισχυρή φύση τους, χωρίς τη χρήση κάποιας τεχνητής αφύπνισης. Η αφύπνιση των πνευματικών ικανοτήτων μπορεί να προκύψει αυθόρμητα μετά από πολύ έντονες εμπειρίες, όπως συγκλονιστικά ατυχήματα ή η εμπειρία της φυσικής γένας. Η αφύπνιση των πνευματικών ικανοτήτων είναι κάτι που μπορεί να κάνει οποιοσδήποτε, εφόσον το επιθυμεί και έχει καθοδήγηση από πνευματικά όντα. Η γνώση για τους τρόπους αφυπνίσεως είναι δύσκολο να ευρεθούν και να συγκεντρωθούν μετά από τόσους αιώνες καταστροφών. Η γνώση για τους τρόπους αφυπνίσεως είναι δύσκολο να ευρεθεί και να συγκεντρωθεί μετά από τόσους αιώνες καταστροφών και πλήση που έχει δεχθεί ο εγκέφαλος από άλλες θεωρίες ή και διώξεις. Κατά τη νεαρά ηλικία τα παιδιά έχουν ενεργοποιημένες πολλές πνευματικές ικανότητες, αλλά συχνά λόγω άγνοιας ή φοβίας των γονέων για αυτές, οι ικανότητες αδρανούν κατά την ανάπτυξη του παιδιού. Πολλά παιδιά έχουν ανεπτυγμένη την ικανότητα της ενοράσεως και μπορούν να δουν πνεύματα και οντότητες. Εάν κάποιος που έχει γνώση παρατηρήσει με προσοχή τα λεγόμενα των παιδιών, θα αναγνωρίσει την αλληλεπίδραση που έχει το παιδί με τις ανώτερες διαστάσεις ύπαρξης. Οι ιστορίες και οι περιγραφές που δίνουν τα μικρά παιδιά συχνά αγνοούνται ως δημιουργήματα της παιδικής φαντασίας τους, αλλά πολλές από αυτές έχουν βάση σε πνευματικές ικανότητες. Ένα μικρό παιδί που ζητά παρέα για να κοιμηθεί ή παραπονιέται έντρομο ότι κάποιος ή κάτι είναι στο δωμάτιό του, αναφέρεται σε κάποια οντότητα ή πνεύμα το οποίο μπορεί να δει. Η ευαισθησία και η αντίληψη των παιδιών στο μεταφυσικό οφείλεται στο ότι τα τσάκρα των παιδιών, περίπου μέχρι την ηλικία των 7 ετών, δεν έχουν προστατευτικά φίλτρα. Λόγω αυτού έχουν απευθείας επαφή με όλα τα επίπεδα και τα βιώνουν ως ένα αναπόσπαστο κομμάτι της πραγματικότητάς τους. Πολύ σημαντικό επίσης είναι να παρατηρούνται με προσοχή οι ζωγραφιές τους. Το ίδιο ακριβώς φαινόμενο μπορούμε να παρατηρήσουμε και με τα ζώα. Τα ζώα, παρότι περιορισμένα στις νοητικές ικανότητες, μπορούν να αντιληφθούν οντότητες από ανώτερα πεδία ύπαρξης και να επιδράσουν στην παρουσία τους. Ένας μοιημένος που έχει ανεπτυγμένη την ικανότητα της ενόρασης, αστρική όραση με το τρίτο μάτι, μπορεί να δει για παράδειγμα ένα σκύλο ή μια γάτα να αντιδρούν στην παρουσία μιας οντότητος. Το ίδιο συμβαίνει και με την ενέργεια άβρα που μπορεί να εκπέμπει ένας άνθρωπος. Δηλαδή τα ζώα μπορεί να αλληλεπιδράσουν ενστικτωδώς. Δηλαδή τα ζώα μπορεί να επιδράσουν ενστικτωδώς στην ενέργεια ενός βλαβερού ατόμου που μας πλησιάζει. Πολλά ζώα λατρεύονται ή χαρακτηρίζονται ιερά λόγω των πνευματικών ικανοτήτων και αλληλεπιδράσεων που έχουν. Σε πολλές μυθολογίες αναφέρονται συγκεκριμένα ζώα που λειτουργούν ως προστάτες από βλαβερές οντότητες και πνεύματα. Ενδεικτικά παραδείγματα είναι η λατρεία της γάτας στην αρχαία Αίγυπτο, αλλά και η μορφή του λύκου που συναντάται συχνά στην νορβηγική και όχι μόνο μυθολογία. Οι πνευματικές ικανότητες μπορούν να διεργεθούν και να αφυπνιστούν με διάφορους τρόπους. Για παράδειγμα, μπορεί να χρησιμοποιηθούν οι ασκήσεις χάθα γιόγκα, ασκήσεις αναπνοών, πραναγιάμα, η επαναληπτική ψαλμή, δονήσεις, η αυτούπνωση, οι στροβιλισμοί όπως κάνουν οι Σούφοι. Εδώ σας εφιστώ την προσοχή. Δεν μπορεί κανείς μόνος του χωρίς να υπάρχει ένας διδάσκαλος οδηγός. Όλοι αυτοί οι τρόποι οδηγούν τις αισθήσεις του φυσικού σώματος σε μια παθητική κατάσταση υπνώσεως που επιτρέπει την αφύπνιση των πνευματικών ικανοτήτων. Κάποια άτομα προσπαθούν εσφαλμένα να πετύχουν κάποιες ικανότητες χρησιμοποιώντας χημικές ουσίες. Αυτό είναι λάθος και πολύ επικίνδυνο. Επίσης, λόγω της απότομης αλλαγής της συνειδητότητος, το άτομο δεν μπορεί να ελέγξει την όλη διαδικασία.
Επιπροσθέτως, με τη χρήση χημικών ουσιών δημιουργούνται βίαιες ενεργειακές επιδράσεις και αντιδράσεις που προκαλούν μακροχρόνια προβλήματα στην ενεργειακή ισορροπία του σώματος. Βέβαια, ο καθένας είναι υπεύθυνος να κρίνει τι είναι σωστό για τον εαυτό του. Μόνο με τον διδάσκαλο οδηγό θα καθοδηγηθεί και θα ελέγξει την όλη διαδικασία. Ενώ με όλους τους υπόλοιπους τρόπους οι δυνάμεις μπορεί να ενεργοποιούνται σπασμωδικά και χωρίς έλεγχο. Η καθοδήγηση από οντότητες που προσφέρουν τον έλεγχο, τη γνώση και σε καταστάσεις όπου ξεφεύγουν από τις δυνατότητές μας και η προστασία μας είναι απαραίτητη. Η αφύπνιση των πνευματικών ικανοτήτων από φιλοσοφική άποψη είναι ευχή και κατάρα. Αυτό σημαίνει ότι ένας άνθρωπος που δεν είναι έτοιμος να υποστηρίξει με υπεύθυνο τρόπο τις ικανότητές του μπορεί να οδηγηθεί σε σφάλμα. Το άτομο, λόγω της ματαιοδοξίας του, μπορεί να πιστέψει ότι επειδή έχει πνευματικές ικανότητες είναι σημαντικό και ξεχωριστό, ακόμη και ανώτερο σε σχέση με τους υπόλοιπους ανθρώπους. Οι σκέψεις αυτές πιθανότατα θα οδηγήσουν τον άνθρωπο σε μια πλάνη από την οποία δύσκολα θα απελευθερωθεί χωρίς βοήθεια. Επιπλέον, οι σκέψεις αυτές μπορούν να προσελκύσουν εχθρικές οντότητες που θα τον εκμεταλλευτούν και τους σκοπούς τους. Εδώ παίζει μεγάλο ρόλο η προστασία που θα του την υποδείξει αυτός που τον έχει αναλάβει. Όταν είμαστε αρχάριοι, μας προσφέρει προστασία και καθοδήγηση, ώστε να μπορέσουμε να ανακαλύψουμε τις δυνάμεις μας χωρίς εξωτερικές παρεμβολές. Γι' αυτό το λόγο απαιτείται αρκετή εκπαίδευση, όχι μόνο στο επίπεδο των γνώσεων και των ικανοτήτων, αλλά και στην προσπάθεια για μια ανιδιοτελή πνευματική ανάπτυξη. Επιπλέον, ο άνθρωπος θα πρέπει να εκπαιδευτεί κατάλληλα, ώστε να μην συγκλονίζεται εύκολα με τις εμπειρίες που ζει. Θα πρέπει να παραμένει ακλόνητος, όπως ένας χειρουργός, δεν πρέπει να σοκάρεται και να χάνει τη συγκέντρωσή του με το ανθρώπινο σώμα. Με την ίδια λογική, το άτομο που επιδιώκει την ανάπτυξη των πνευματικών ικανοτήτων του θα πρέπει να είναι προετοιμασμένο για επαφή με οποιαδήποτε κατάσταση. Για παράδειγμα, κάποιος που προσπαθεί να αφυπνίσει την ικανότητα της ενοράσεως μπορεί να κλονιστεί όταν θα αντικρίσει στον προσωπικό του χώρο ξένες οντότητες. Πνεύματα, φαντάσματα, σκεπτομορφές, στοιχειακά και άλλες οντότητες που ζουν στα ανώτερα επίπεδα. Οντότητες που μπορεί να μην θυμίζουν απαραίτητα την ανθρώπινη μορφή. Τέτοιες καταστάσεις απαιτούν μια προχωρημένη διανοητική εκπαίδευση, ώστε το άτομο να μπορέσει να αποδεχθεί μια εναλλακτική πραγματικότητα. Πολλοί άνθρωποι που έχουν πνευματικές ικανότητες και δεν μπορούν να αποδεχθούν ή να κατανοήσουν αυτή την πραγματικότητα, μπορεί είτε να καταπιέσουν όλες αυτές τις ικανότητές τους, να μην υπάρχουν, είτε σε ακραίες καταστάσεις να καταλήξουν ως ασθενείς ψυχιατρικών κλινικών. Εκεί οι γιατροί, συνήθως έχοντας άγνοια για αυτές τις περιπτώσεις, δεν μπορούν παρά μόνο να προσπαθήσουν να συνταγογραφήσουν φάρμακα. Τα φάρμακα θα κρατήσουν τον ασθενή σε μια διαρκώς ναρκωμένη κατάσταση, απομονώνοντας με αυτόν τον τρόπο τον ασθενή από οποιαδήποτε πνευματική ικανότητά του. Κλείνοντας, θέλω να επισημάνω ότι αν δεν ανοίξουμε πνευματικά τον εαυτό μας, δεν θα μπορέσουμε να βιώσουμε αυτά τα ανώτερα επίπεδα υπάρξεως. Ο φόβος είναι αυτός που μας κρατά κλεισμένους στον εαυτό μας. Θα πρέπει να υπερβούμε τον εαυτό μας και να ξεπεράσουμε το φόβο που μας έχουν επιβάλει οι άλλοι και με κουράγιο και αγάπη να ανελιχθούμε. Κανένας δεν κατάφερε να μάθει ένα μουσικό όργανο μόνο διαβάζοντας. Θα πρέπει να προσπαθήσετε και να εξασκηθείτε στις δυνάμεις του μυαλού για να μπορέσετε να αφυπνίσετε αυτές τις αδρανείς δυνάμεις. Οι πνευματικές ικανότητες για την ανάπτυξή τους χρειάζονται καθοδήγηση, υπομονή και επιμονή. Ο χωροχρόνος δεν παίζει κανέναν ρόλο και ο καθένας έχει τη δική του στιγμή για αφύπνιση. Όταν κάποιος ζητήσει ψυχικά να μάθει, να είστε σίγουροι ότι ο οδηγός θα βρεθεί. Εύχομαι το φως να ρέει πάντα μέσα σας. Γεια σας.